Ωραία. Σήμερα είναι 22 Δεκεμβρίου 2018 και είμαστε στο σπίτι της κυρίας Ελένης Καρασαβίδου. Είμαστε στην Επτάλοφο του Κιλκής. Ωραία. Κυρία Ελένη, εσείς με τον κύριο Χαράλαμπο, για τον οποίο ήρθαμε εδώ πέρα και είναι και Κεμανίτο εδώ πέρα μπροστά, τι συγγένεια έχετε? Ήταν ο πεθερός μου. Ο πεθερός σας. Πολύ ωραία. Άρα είχατε το γιο του σύζυγο. Πώς το λέγανε? Πολύκαρπο. Πολύκαρπος. Πάρα πολύ ωραία. Δίπλα σας ποια κυρία είναι? Δίπλα μου είναι από ξαδέρφη συνυφάδα. Είναι του πεθερού μου, του αδερφού. Η νύφη. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Πώς λέγεστε? Ελπίδα. Το άλλο? Καρασαβίδου. Καρασαβίδου. Σόι. Σωστά. Το δικό σας το επίθετο? Κοτσαμπουκίδου. Κοτσαμπουκίδου. Από εδώ είστε? Ναι, ναι. Επταλοφίτισσα. Γέννημα θρέμα. Γέννημα θρέμα. Και κυρία Ελένη, από εδώ είστε? Όχι. Από πού? Εγώ είμαι από τα Ριζανά. Τα Ριζανά είναι Θεσσαλονίκη? Δίπλα Λαχανά. Δίπλα στο Λαχανά. Νόμος Θεσσαλονίκη θεωρείται Ναι, αυτές, ναι, δεν είναι? Μάλιστα. Και δίπλα είναι ο κύριος Καρασαβίδης Δήμος. Καρασαβίδης Δήμος. Δημοσθένης? Τιμόθεος. Τιμόθεος το όνομα. Ναι. Τιμόθεος. Παππού το όνομα. Τώρα το ίδιο βρεθεί. Ναι. Όχι, δεν είναι το ίδιο. Και είστε ανδρόγυνο. Είστε ανδρόγυνο. Πάρα πολύ ωραία. 60 χρόνια. 60 χρόνια. Ζωή να έχετε. Ζωή να έχετε. Και να χαίρεστε παιδιά και εγγόνια. 62. Να είσαι καλά. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε να πούμε λίγο για τον παππού. Τον παππού το λένε Χαράλαμπο Καρασαβίδη Τσαχούρ. ή Τσαχούρ. Ήταν εδώ από την Τσαχούρ το ξέρει όλη η περιοχή. όλη η περιφέρεια. Ο Τσαχούρ τον τα λέγανε, ήταν ο παππούς ο Χαράλαμπος, έτσι. Ναι. Και έπαιζε και μανέ. Πότε γεννήθηκε και πού, ξέρουμε? Το 2003. Το 1903. Το 1903 στην πατρίδα γεννήθηκε. Ναι, ναι, ναι. Πού γεννήθηκε? Τώρα. Στην Πόντου, ξέρω εγώ. Στον Πόντο, ναι, αλλά πού, σε ποιο νομό ήταν? Εδώ ήταν. Πάντα εδώ ήταν. Αν γελάσω που γεννήθηκε. Ναι, Ορντουλής ήτανε. Ορτουλούδες ήμασταν, Ορτουλούδες. Α, Ορντουλούδες είσαστε, άρα από την Ορντού. Όλοι είστε Ορντουλούδες. Αλλά δεν ξέρετε από ποιο χωριό? Ναι, ναι. Δεν το ξέρω. Ορτού, λέγανε η δική μας. Ορντού είναι πόλη. Μεγάλη πολιτεία, ναι. Εκεί δεν γεννήθηκε. Εκεί. Εκεί γεννήθηκε και μετά ήρθαν. Βέβαια, από εκεί ήρθαμε τώρα. Το 1903 γεννήθηκε, εκεί γεννήθηκε. Γιατί οι δικοί μας από εκεί εδώ ήρθανε το 12, το 13, το 22, Ναι, μάλιστα. Αντί να συνορτού έκανε. Έχουμε κάποιο πιστοποιητικό, το πιστοποιητικό θανάτου το έχουμε? Το πιστοποιητικό θανάτου άμα έχετε πάνω γράφει που γεννήθηκε. Γράφει, από το Δήμο γράφει. Από τώρα πού να είναι εκείνα που χάθηκαν όλα. Μάλιστα. Ωραία. Λοιπόν, για να πούμε λίγο, ο παππούς εδώ πέρα είχε τη σύζυγό του, πώς τη λέγανε? Ευρώπη. Ευρώπη, η γυναίκα του. Και αυτή έχει πεθάνει, έτσι. Και ο παππούς εδώ είναι. Ο παππούς έφυγε μετά από την ώρα. Ναι. Εδώ φύγανε από εδώ. Από αυτό το σπίτι. Εδώ ήταν το σπίτι του, εδώ μένανε. Και το άλλο πάνω. Άρα είμαστε στο σπίτι του παππού. Ναι. Πολύ ωραίο, πολύ σημαντικό. Ο παππούς θαμμένος εδώ είναι, στο χωριό. Στα νεκροταφεία εδώ είναι. Θα πάω Ευρύκατον. Ναι. Το παππού πιο κάτω είναι και το δικό μου το παλικάρι, ο Καρασαβίδης, ο Δημήτρης. Ο Δημήτρης. Ο γνωστός, ήταν τραγουδιστής. Εδώ στο Κιλκής. Τον ξέρουμε βέβαια. Λοιπόν, για να πούμε λίγο για τον παππού κάποια πράγματα. Εσείς τι ξέρετε για τον παππού? Πόσα παιδιά είχε? Να πω εγώ. Ναι. Είχε 5 παιδιά. Ναι. 2 αγόρια και 3 κορίτσια. Ναι, τα ονόματα τα ξέρουμε. Ζούνε τα παιδιά όλα? Όλοι πέθαναν. Όλοι πέθαναν τα παιδιά του. Ο μεγάλος ήταν ο Νικόλας. Όχι, ο μεγάλος. Η Ειρήνη, συγγνώμη, η Ειρήνη. Μετά ήταν ο Νικόλας. Μετά ήταν η Σταυρούλα. Ενδιάμεσα πέθαναν και 2. Μετά είναι ο σύζυγος. Μάλιστα. Μετά ήταν ο σύζυγός μου ο Πολύκαρπος και τελευταία ήταν η Σοφούλα του Νέστορα η γυναίκα. Μάλιστα. Τον Νέστορα η γυναίκα πέθανε κι αυτή. Ναι. Μάλιστα. Ο Νέστορα ζει. Ζει. Εδώ στο χωριό είναι? Όχι, στο Κιλκής. Στο Κιλκής μένουν αυτοί. Με τα κορίτσια του είναι εκεί. Ναι, έχει τα παιδιά και τα εγγόνια όλους μαζί. Πολύ ωραία. Τι να πούμε για τον παππού, για τα γλέντια και τα λοιπά αυτά που κάνετε? Για πείτε μας εσείς κύριε Δήμο που τον ζήσετε. Μαζί πηγαίνατε? Πήγαμε εμείς. Μαζί πηγαίνατε? Μαζί, εγώ που ήταν σε γάμους, μαζί πήγαινα. Εσείς έπαιζατε κρούατε τον ταβούλ? Χωριά δεν αφήσαμε όλο τους γάμους εμείς. Δεν είχε τότε σε οργαναγία, εμείς τα Ναι. πήγαμε με τον παππού. Με τα πόδια. Ήρθε ένα παππού, στα σταμάτησα, πήγαινα με το κλαρίνο. Ναι, με τα πόδια πηγαίνατε? Με τα πόδια, δεν είχε μάτια που είχε τότε στα μάτια. Ναι. Και ο παππούς τότε που έπαιζε,
Τι έπαιζε, τι ποντιακά έπαιζε. Τα ποντιακά παλιά, όχι τώρα πώς παίζουν οι νέοι. Έτσι. Τα Άλλα γνωστά, ποντιακά τα γνωστά, τα έπαιζε. πιο απλά. Τα πιο απλά έπαιζε. Ναι. Χορευτικά κτλ. Τι έπαιζε. Όλο πήγαινε- Καρσιλαμάδες. Όλο πήγαινε Καρσιλαμά. σε εκείνο απάνω. Ναι. Το μαλ, το τσικ. Ναι. Και αυτά ευρωπαϊκά μας έπαιζε. Κασαπιά έπαιζε. Ναι. Ναι, από αυτά όλα τα έπαιζε να πούμε. Κότσαρι έπαιζε. Αχα. Αυτά όλα τα Αυτά που ήθελε ο κόσμος για να χορέψει. Ναι, όλα αυτά τα έπαιζε. Η βέβαια. μουσική πήγαινε Και ευρωπαϊκά σε μας έπαιζε το αμανέ χορεύαμε. Το τουρκικό. ταγκό, Και το δεν είχε το μεγάφωνα, δεν είχε μετά έτσι. Ναι. Και αυτά τα έπαιζε. Σκέτα. Τότε φυσικά τα καλύπτει Τα δεν. παλιά τα χωριά τα νύπα ήταν κάθε Κυριακή έπαιζε αυτό και εγώ χτυπώσα τα βούτια και χόρευαν ο κόσμος. Κάθε Κυριακή. Κάθε Κυριακή πού γινόταν αυτό. Πού γινόταν αυτό. Τα παλιά τα χωριά τα ήμασταν. Παλιά χωριά. Α, Αυτό το χωριό ύστερα Ύστερα- γίνεται. είναι το καινούριο, ήσασταν πιο ψηλά. Καλά δεν Ναι, ήμασταν απέναντι. Ναι. Προς το ελληνικό που λέμε. Ναι, Προς τα εκεί ήταν τα χωριά. μάλιστα. Από εκεί ήρθαμε το 57-58 ήρθαμε εδώ Στο πέρα. Σεβέντρι είχαν μια λάνα και εκεί μαζευόντουσαν όλοι και Ήταν χόρευαν. ένα αλόνι Ναι, Κάθε Κυριακή σαν χορεύαμε για πλατεία. πάνω. ας το Μάλιστα. πω. Και ένα μικρό καφενιτάκι κανένας εκεί πέρα. Μαζευόμασταν όλα τα παιδιά, κορίτσια, νεολαία και ο παππούς με την κεμανία και εμείς χόρευαμε. σας έκανε το κέφι. Ναι, ναι, πολύ ωραία. Δεν είχε τραγουδιστή, δεν είχε τέτοια, δεν είχε. Μάλιστα. Αυτή την κεμανή που έχουν μπροστά μας εδώ πέρα, ο παππούς την έκανε. Ο ίδιος, ναι, ο ίδιος. Κατασκεύαζε ο ίδιος. Ο ίδιος, ναι. Με δικά του υλικά. Ναι, Και- από μουριά. Έκοψε Ναι. μουριά και το έκανε. Αυτή είναι μουριά. Εδώ και ο γάιδαρος σώζεται, φαίνεται. Μάλιστα. Και είναι έργο του παππού αυτό. Αυτός ο κεμανές εδώ. Από τον πατέρα του έμαθε. Ο πατέρας του ήταν ο τεχνίδης και από εκείνον έμαθε ο παππούς και μετά. Ο πατέρας του και κατασκεύαζε και έπαιζε. Βέβαια, εκείνος ήταν καλλιτέχνης, εμείς ήταν. Μεγάλος. Μεγάλος ήταν. Τη βιντεοκασέτα, μια βιντεοκασέτα που ήρθε στα χέρια μου πριν, σας είπα την ιστορία, 11 χρόνια την περίμενα. Ήρθε στα χέρια μου η βιντεοκασέτα που παντρεύεται μέσα του Νέστορα η κόρη. Ναι. Και παίζει ο παππούς εκεί 8 λεπτά, πόσο παίζει. Ο παππούς εκεί. 8 λεπτάκια έπαιξε. Έφτασε στα χέρια μου η βιντεοκασέτα Ήρθε ο και το έχω το απόσπασμα, ναι. με το ζόρι τον έκανε και πήγε έπαιξε και δεν μπορούσε κιόλα. Ναι, Ούτε μισή ώρα δεν δεν το έπαιξε. θυμάμαι. Έπαιξε 2-3 σκοπούς εκεί. Δείτε σκόπους αυτό, ναι. Α, μπράβο. Και εκείνο ήταν, άλλο δεν μπόρεσε πια. Ένα καρσιλαμάκι, ένα τικ. Α, Εκεί χορεύουν όλος ο κόσμος, όλο το χωριό στην Αλάνα και τον έβαλαν και στο μηχάνημα και ακουγόταν πολύ δυνατά. Και ο παπάς του χωριού χόρευε, είναι τραβηγμένο. Ναι, ναι, τότε στις Νόπες στο Βάμο ήταν στις Νικολέτας, δεν θυμάμαι. ναι. Από αυτός Πρέπει και μια φορά ακόμα ήθελαν να τον πάρουν και δεν πήγε στο καφενείο, θα πιάνανε γλέντι. Και Ναι. μια φορά ήρθε ένας Τούρκος. Ναι, Ποιος ήταν, Δήμο? Μμ. Ποιος ήταν ο Τούρκος που ήρθε και πήγανε στην Κορονούδα και ήρθαν τον πήραν η ώρα 11 το βράδυ. Δεν το θυμάμαι. Μέχρι η ώρα 2 έπαιζαν εκεί και γλεντούσαν στην Κορονούδα. προφανώς θα ήταν από τα μέρη τους. Ναι, Έφτιαχνε και σκοπούς τουρκικούς. όλο εκεί πήγαινε. Έφτιαχνε και τέτοια. Έλεγε το- Ο παππούς ποντιακά μιλούσε, δεν μιλούσε τουρκικά ή μιλούσαν και τουρκικά. Ήξεραν. Τα ήξεραν. Αλλά ήξεραν τα τουρκικά, τα Όλες πολιτικά. οι γονείς μας από εκεί όταν ήρθαν λίγο πολύ ήξεραν. Βέβαια, ξέραν, αφού στην Τουρκία μένανε, ξέραν και τα τουρκικά. Μέχρι πέρα στο στοχό, από εδώ με τα πόδια πήγαμε. Δεν είχε μαχαίρι. Με τα πόδια. Κάνατε μια μέρα να πάτε. Ήρθαμε και μάνοιγο το ταού και πήγαμε με τα πόδια στο γάμο. Τι μα, 15-16 χρονών μόνο ήμουν εγώ. Ναι. Μικρός ήμουν, βέβαια. Ο παππούς πόσο χρόνο πέθανε? Ήταν κάπως. 98. 98. 98 ήταν. Όχι 98. 88. 98. Κάτι ξέρω. 98%. Ναι, 98 πέθανε ο παππούς. 105 ήταν η μάνα του. Ου, Η πήγε. πεθερά μου κόντευε τα 105-103 όταν πέθανε. 98 πέθανε ο παππούς. Ιερή Αυτά τα Ρίζα. θυμάμαι, ναι. Ναι, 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 Θυμάμαι ναι. πολύ καλά. Κύριε Δήμο, εσείς που παίζατε μαζί του, κάνα ιδιαίτερο σκοπό έπαιζε, εκτός από τα γνωστά, το τικ, το μάλ, το κότσερ που είπατε, έπαιζε κάνα ευρωπαϊκό κτλ. Κάτι άλλο ιδιαίτερο από την πατρίδα, κάνα ορντουλίδικο. Έπαιρνε και αυτό το ευρωπαϊκό που χόρευανε. Ταγκό, Ευρωπαϊκά που. ταγκό και βάλς και Ναι, τέτοια. τα έπαιζε ο παππούς να μην Ναι. έπαιζε και χόρευε. Πού τα έμαθε, τα άκουσε και κάπου και τα Ναι, άκουσε. ναι. Με τη μνήμη του. Και το κόνιαλι έπαιζε. Κόνιαλι έπαιζε. Το κόνιαλι. πώς Κόνιαλι. το λένε, ναι. Εκείνο το Αυτά έπαιζε όλα και τα το έπαιζε. τραγουδούσε κιόλας Όλα τα καμιά έπαιζε. φορά. Και είχα κι εγώ έναν θείο, ο Ναι. θείος μου ήταν πολύ ποντιριού. Πάντα τον είχε στο χέρι.
και έπαιζε αυτό ο παππούς και εκείνος χόρευε και φορούσε Και το θα σε πω καπέλο. και το άλλο. Ναι. Όταν έπαιζε ο σχολεμένος ο γιος του το κλαρίνο, από εκείνο πήρε μερικά μαθήματα. Έπαιζε το κλαρίνο και ο παππούς πήρε μερικά από το κλαρίνο μαθήματα και έπαιζε. Ο μπαμπάς πήρε από το παιδί. Ναι. Ο γιος, Ο παπάς πήρε από το παιδί από Ναι, το κλαρίνο ναι. μερικά. το παιδί δεν έμαθε κρεμανέ, έμαθε κλαρίνο. Κάποτε λίρα έπαιζε. Α, Αυτά τα παιδιά δεν έχουν μια μικρή λίρα. ναι, Κάποτε λίρα έπαιζε, μικρός. ναι. Και ύστερα πήγε στη Θεσσαλονίκη, σε μάτωρα έμαθε κλαρίνο. Έμαθε το κλαρίνο. Και το Μάλιστα. λίρα την παράτησε. Κανένας... Εγώ μωρό ήμουν 8 χρονών, είμαι 9 χρονών και ήξερα που έπαιζε τη λίρα. Ναι, κατάλαβα. Κανένας από τα παιδιά ή από τα εγγόνια του παππού έμαθε τον κεμανέ. Όχι, κανένας. Ούτε από το σόι. Ούτε από το σόι, κανένας. Και έτσι έσβησε αυτή η παράδοση. Ο πα... Ο χωρημένος ο γιος μου ξασκήθηκε με το τραγούδι. Με το τραγούδι. τραγούδι. Με το τραγούδι, ναι. Δουλεύει και στο κτέλ τα ταλαιπωρία χρόνια. Ναι, στο Κιλκής. Ναι. Τι ήθελα να πω. Τους σκοπούς αυτούς που έπαιζε ο παππούς, κάπου τους έχετε εσείς γραμμένους, εκτός από αυτή τη βιντεοκασέτα που υπάρχει από το γάμο. Πού να τα γράψω, ποιος θα τα γράφει τότε. Πουθενά. Ούτε κασέτα, ούτε βιντεοκασέτα, ούτε τίποτα. Εκείνος ποιος θα τα όταν γράφει. χτυπούσε η λύρα στο μυαλό του, Ναι. την έπαιρνε, καθόταν, έπαιζε 2-3 τραγούδια. Από το ένα έκλαιγε, από το άλλο θυμόταν τον αδερφό του. Και τουρκικά έπαιζε, τουρκικά. Και εκεί. Τουρκικά Και έπαιζε. καθόταν δίπλα του η πεθαρά μου και τραγουδούσε. Μμμ. Και έλεγα, Μετά έλεγε τουρκικά η γιαγιά και η εκείνος γιαγιά τότε. τραγουδούσε του. Με τη μνήμη του έβγαλε τα τραγούδια και τους σκοπούς και αυτά. Δεν πήγε πουθενά. Ναι. Με τη μνήμη του. Αυτοδίδακτος. Ναι, ναι. Έτσι, Μάλιστα. έτσι Αυτή ξεκίνησε. ήταν η ιστορία του. Έτσι. Άλλο δεν ξέρω τίποτα. Η γυναίκα του από εδώ ήτανε. Μαζί ήταν, από εκεί και εκείνη. Δεν ήταν Α, από εδώ. μάλιστα. Εκείνη από εκεί. Από τον Πόντο που ήρθανε. Ναι, ναι, από τον Πόντο που ήρθανε. Εδώ πέρα πού τη γνώρισε. Από εκεί γνωριστήκαν. Εκεί γνώρισε. Α. Εκεί, βέβαια. Δεν ξέρω, όχι, εδώ πάνω στο Κιόμερλι παντρεύτανε. Σίγουρα. Ναι, ναι, εδώ παντρευτήκαν. Γιατί η ο παππούς, μαγαρά μου. ο παππούς θα ήρθε παιδάκι από εκεί. Ναι, ναι, εδώ Μικρός. Αυτοί όλοι Τα ήταν. παλιά τα χωριά παντρευτήκαν. Ναι. Άκου να σε πω εγώ. Το παλιό το χωριό πώς το είπατε. Κιόμερλι έλεγαν του παππού το χωριό. Δε Κέμερλι. Ναι. Δε αυτού η πεθαρά του είναι από τα κρύα νερά. Να ξέρεις το χώρο. Αχα. Και τη φέρανε η νύφη αδερφή εδώ. του είναι εκεί. Ναι. Και η πεθαρά του πήρε τον παππού να πούμε. Της κουνιάδας του το γάμο ο παπαπούς φύγε το κάνει. Στα κρύα νερά. Μάλιστα. Ναι. Η πεθερά μου και η πεθερά της συνυφάδες. Παντρευτήκαν εδώ, στο Κιόμερλι. Αλλιώς πώς Πώς έλεγαν. λέγονταν το Και χωριό. τον χώρο. Και ήταν ο χώρος. Εκεί παντρευτήκαν. Η μάνα μου παντρεύτηκε στο Τρούχλι. Ο παππούς έπαιζε στη μάνα μου το γάμο. Τη Μάλιστα. μαμά μου το γάμο έπαιζε και τη βραδιά που έπαιζε ο παππούς γεννήθηκε το παιδί του αυτός ο Νίκος ο Καρασαβίδης. Γεννήθηκε εκεί το βράδυ. Και ήρθαν από το χωριό και το λέω σαν συγχαρητήρια γιατί περίμενε αγόρι. Και η μαμά μου τα λέει αυτά. Η μαμά μου παντρευόταν τότε. Ναι. Και λέει η μαμά μου, από τη χαρά του την πολύ λέει, έβαλε και με έδωσε και 50 δραχμές. Τότε ήταν τη τσολάγου τα λεφτά τα παλιά τα χάρτενα. Ναι. Πού θα ξέρεις. Τα έχω ακουστά. Ναι, και με έδωσε και ένα μπαξίς λέει, αντί να του λέει να με έδωσε λέει από τη χαρά του που έκανε αγόρι. Μάλιστα. Και ξημέρωσα ύστερα λέει, εκεί στο χωριό, στο σπίτι μέσα, πού θα πήγαινε να φτιάχνα γάμους. Ξημέρωσα λέει και έκανα το γάμο της μαμάς μου και το πρωί πήγε, είδε το μωρό του. Μάλιστα. Αυτά ξέρω εγώ. Ναι. Τα- Μέρες τα που είναι ρωτάω. τώρα που θα γίνει Χριστούγεννα και Πρωτοχρονιά. Ο παππούς έβγαινε κάλαντα λέγανε. Όχι, δεν γυρνούσε στα χωριά, στα σπίτια, όχι, αυτό δεν γινόταν. Δεν γινούσε. Πιο Στα μικ- καφενεία. Εσείς πιο μικροί που είστε στα κάλαντα λέγατε. Μωρά που ήσασταν. Πήγαιναν Θα αυτά, λέγαμε εμείς πήγαιναν γυρνούσαν αυτά. τα χωριά, ναι. Ναι. Δεν είχαμε μουσική, δεν είχαμε τέτοια. Τι κάλαντα λέγατε. Θέλαμε, λέγαμε Καλά, τα καλός καιρός. καλά Λέ- τα καλός καιρός και τώρα του χρόνου είστε αυτά τα παλιά. Θεία το κερκέρ και το πότε μόνο λέγανε και πήγαιναν. Ναι. Ποντιακά λέγατε. Ναι. Πού ήξεραν ελληνικά, δεν ξέρανε. Χριστούγεννα, πρωτογιορτή του χρόνου εμπατεθείτε, μάθετε πως ο Χριστός γεννέται. Γεννέται και αλατρεύεται με μέλι και με γάλα. Το μέλι τρώνε οι άρχοντες στο γάλα οι αφεντάδες και το μελισσοβότανο να λούζονται οι κυράδες. Αυτά λέγαμε. Αυτά Ναι. ξέραμε. Αυτό που το μάθατε, αυτό είναι Αυτό- ντόπιο ελληνικό είναι. Στο σχολείο. Στο σχολείο. Εγώ παίρνω πολλά έτσι με τα, και που ψέλνουν και κάνουν. Ναι. Καλά, και αυτό το λέγαμε, το θυμάμαι εγώ το έλεγα. Όταν φύγαμε από εδώ και μετά ήμουν μεγάλη. Πήγαμε στον Άγιο τον Τσιχαλίδη εκεί. Ναι. Εκεί ύστερα άλλαξαν τα πράγματα, από εκεί τα έμαθαμε στα σχολεία. Ναι. Εδώ ήταν ποντιακά τα έθιμα όλα. Εδώ
μόνο αρχιμηνιά και αρχιχρονιά και αρχή καλός μας χρόνος. Αυτό ξέραμε, άλλο τίποτα. Ναι. Το Χριστός γενέθα δεν το λέγατε, χαρά στον κόσμο. Ναι, και αυτό το ποντιακό ήταν, αλλά εμείς τότε μόνο μικρά από το δεν το ξέραμε. Δεν το ξέρατε. Όλα το λένε, δεν το ξέραμε. Ναι. Σε πω, το ξέρω όλο, δεν το ξέρω. Το νερό του τον καλαντίαζατε, κάνατε καλαντία, μα και τέτοια. Εκείνο το φτιάχναμε. Ναι. Πήγαμε σαν πηγάδια ανήρθα σκούνες και παίρναμε ψωμί, αμύγδαλα, ό,τι ήτανε. Ναι. Και έφερναμε το νερό το καλαντές και λουζόμασταν και ύστερα πήγαμε στην εκκλησία. Και από εκεί πέραν και αγιασμούς και τα λοιπά και... Το αγιασμό ήταν μετά τα φώτα. Μπράβο. Όταν τα νερά. Έτσι. Και το φέρατε σπίτι, στα χωράφια και στα κεπία, παντού. Πήγαιναμε, ρίχναμε στα χωράφια, στους τάβλους, στα ζώα, στους αποθήκες, παντού ρίχναμε. Τώρα δεν τα κάνουμε κανένα. Αυτά όλα ξεχάστηκαν. Αυτά ξεχάστηκαν. Εγώ και τώρα το κάνω. Στα χωράφια δεν πάω, όλα στον παχσέ μου, Ναι. στις αποθήκες μου, Ναι. το καντιλάκι μου, αυτά τα φωτίζω. Ναι, Το κάνετε. τα κρατάω, αυτά τα φωτίζω. Από τον μέγα αγιασμό που παίρνετε από την εκκλησία. Ναι, και τα 12 βραδά τώρα κάθε βράδυ που θυμιάζομαι Ναι. για το... Και εκείνο το κάνω. Μέχρι να φωτιστούν τα νερά. Τώρα την πρώτη μέρα τα Χριστούγεννα, τη δεύτερη, κάθε βράδυ πρέπει να θυμιάσεις. Ναι, για πείτε το αυτό το Ώσπου έθιμο. να φωτιστούν τα νερά. Ναι. Το 12ήμερο το λέγαμε. Μάλιστα, σωστά. Από τα Χριστούγεννα μέχρι τα φώτα 12 μέρες. Ναι. Ναι. Και θυμιάζετε κάθε μέρα. Όχι, στο σπίτι. Ναι, Στο ναι, ναι. σπίτι. Κάθε βράδυ θυμιάζαμε. Ναι. Κάθε βράδυ θυμιάζαμε το σπίτι, γύρω-γύρω όλο και λέγαμε να φύγει ο Σατανάς. Το διάβολο λέγαμε. Ναι. Θα φέρουμε διάβολο. Ναι. Εδώ πέρα μωμοέρια, κοτσαμάνια και αυτά πίνανε. Τίποτε. Παλιά φτιάχνανε. Στα παλιά τα χωριά. Ναι, στα παλιά. Περισσότερο δεν φτιάχνανε οι χακυλαριό. Τραπεζουντέοι. Ναι. Αυτά τα είχαν εκείνοι πολλοί. Ναι. Εντυνόντουσαν ζώα, εντυνόντουσαν Ναι. με τα κουδούνια, με τα Ναι. αυτά και γυρνούσαν στα χωριά. Ναι. Παλιά τότε τα φτιάχνανε. Το κάνανε, Ναι, βέβαια. Το κάνανε. Και αφού κατεβήκαν στο χωριό δεν το κάνουν άλλο. Όχι, ύστερα σταμάτησαν. Όλα σταμάτησαν. Μεγάλο έτσι ήταν ο όμιλος αυτός, το group που κάνανε αυτά. Ήταν παλικάρια. Παλικάρια. Εμείς... Μόνο άντρες, Ναι. Όχι γυναίκες Άντρες, μέσα. Άντρες. Ναι. άντρες. Και μόνο ζώα αντινόντουσαν, βάζανε και κουδούνια και τέτοια. Ναι. Βάζανε κουδούνια, βάζανε μάσκες. Κάτι... Τραγουδούσανε, λέγανε κάτι ή μόνο πείραζαν τον κόσμο. Χόρευανε, χτύπουσαν τα εκείνα τα κουδούνια και χορεύανε και φεύγανε. Ναι. Δεν λέγανε κάλαντα. Αυτό το θυμάμαι. Αυτό... Πότε βγαίνανε, Χριστούγεννα να βγαίνανε, Πρωτοχρονιά ή τα φώτα. Τώρα θα σε γελάσω, τα φώτα βγαίνανε. Τα φώτα βγαίνανε. Τα φώτα πρέπει να βγαίνανε. Έτσι. Ναι, τα φώτα βγαίνανε γιατί... Τα μωμέρια ξέβανε τα φώτα τα Γιαννή, λέει το τραγούδι. Ναι, αυτοί είναι Εκεί στα φίλες. κρύα νερά όταν πήγαμε στο πανηγύρι, Ναι. αυτός ο Ξάνθος σε αυτόν που πει έμαθε, ήταν αντιχρυσά τα καφενεία Ναι. και Που έμαθε ποιος. Ποιος έμαθε. ο Ξάνθος σε αυτόν τον μάστορα που πει έμαθε, Ναι. ήταν και αυτός στο πανηγύρι ο ίδιος. Ναι. Και ήταν αντιχρυσά τα καφενεία. Και τα μεγάφωνα σε αυτόν απάνω, να τους χτυπήσουμε, κατάλαβε. Και ήρθε λέει, το Ξάνθος, Τσιράκι, λίγο γύρνα τα μεγάφωνα κάτι, να παίξουμε κι εμείς, μας χτυπάς, ναι. Υπήρχε ανταγωνισμός. Ναι, Ανταγωνισμός. Τι παίζανε, όλοι ποντιακά παίζανε. Ποντιακά και δημοτικά, απ' όλα. Απ' Ναι. όλα παίζανε. Εγώ μωρό ήμουνα. Ο κόσμος τότε περισσότερο τι διασκέδαζε, στα χωριά που Εδώ ήταν. σε εμάς τα ποντιακά ήταν. Μόνο- τίποτα δεν ήταν. μόνο ποντιακά. Μόνο ποντιακά είχαμε. Δεν Έτσι. είχαμε άλλο τίποτα. Έτσι. Από τους γεροντάδες ακούσατε κάνα έθιμα τίποτα που γινόταν εκεί στην πατρίδα, στην Ορδού, που το φέρανε εδώ πέρα. Μπορεί να ξεχάστηκε τώρα. Αλλά τότε που τα κάνατε εσείς. Εγώ δεν θυμάμαι τίποτα. Η πεθερά με έλεγε πολλά, έλεγε, αλλά δεν μπορούσα να θυμηθώ.